Ελάτε πουλάκια μου, ελάτε. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Ήρθαμε και σήμερα. Ήρθαμε κουρδισμένοι. Ήρθαμε. Πάμε 2 με 3 να κάνουμε μουχαμπέτι, να κάνουμε σουλουμουντρούχουμ και καραπιπερίμ. Πάμε να παίξουμε, πάμε να ανοίξουμε γραμμές. Για να διεκδικήσετε, σήμερα κληρώνουμε τη ζυγαριά μας, την υπέροχη ζυγαριά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Glimart Home που μας έδωσε και αυτή την εβδομάδα, μετά τον αφιγραντήρα, μετά τη σκούπα, μετά το κλιματιστικό, μας έδωσε και σήμερα και αυτή την εβδομάδα τη δυνατότητα, και το κληρώνουμε σήμερα γιατί από αύριο θα έχω άλλο δώρο μεγάλο και σπουδαίο. Από αύριο θα έχουμε λογικά Καϊμάκ Τσαλάν. Να κληρώσουμε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, σήμερα τελευταία μέρα στο τέλος της εκπομπής. Κληρώνουμε ένα καταπληκτικό δώρο, την ηλεκτρονική ζυγαριά Easy από την Glimart Home. Υπέροχα πράγματα που βρίσκεται στη Γραβιά 67. Glimart, έτσι κι αλλιώς είναι άρχοντας στον κλιματισμό. Ψήξη και θέρμαση, Κώστας Κιωσές, Daikin και όχι μόνο. Τεράστια εταιρεία με μεγάλη δυναμική, με μεγάλη ανάπτυξη, με μεγάλη ισχύ. 9 17 6 46. Για την Glimart Home στη Γραβιάς 67. Φυσικά δεν ξεχνάτε το ψητοπολείο μας, ψητοπολείο Αθηνά, κρέατα από το κρεοπολείο Μιχάλης, εκλεκτά πεντανόστιμα από τον Εύωσμο, εκεί στην πλατεία Τερψιθέας, πίσω από τους λαζαριστές Αμπελοκήπων 10. Πάμε να παίξουμε μαζί, ανοίγουμε γραμμές 2310-287-888. Προλαβαίνετε να μπείτε και μέσα από τα μηνύματα, γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526, αλλά και μέσα από τα τηλέφωνα τα σταθερά. Καθώς θα μιλάμε στον αέρα, θα μου αφήνετε τα 3 τελευταία ψοφία και έτσι θα οδηγηθούμε στην κλήρωση σήμερα που θα κληρώσουμε 2 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Λάρισας. Τα τελευταία, κλείνουμε την πόρτα. Εμείς κλείνουμε την πόρτα και τα στέλνουμε κατευθείαν μετά. Θερμή παράκληση. Πέρα από τα 2 εισιτήρια, όπως είπαμε, κληρώνουμε και την υπέροχη ηλεκτρονική ζυγαριά Easy από την Glimart Home. Θερμή παράκληση. Όποιο όνομα κληρώνεται, αυτό πρέπει, μάλλον όποιο όνομα είναι να πάει στο γήπεδο, αυτό πρέπει να δώσει και τα στοιχεία. Δεν γίνεται άλλος να πάρει το εισιτήριο, άλλος να πάει. Είναι πολύ σαφές αυτό και έχει ζητηθεί φυσικά και από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Καταλαβαίνετε τους λόγους, έτσι. Αυτός που έχει το εισιτήριο πρέπει να είναι και ο κάτοχος. Πρέπει να έχει δώσει την ταυτότητά του, γιατί μπορεί άλλος να πάρει το εισιτήριο, άλλος να πάει, έτσι, να σηκώσει το χέρι, να κάνει το οτιδήποτε και να τρέχουμε μετά. Και να βρεθεί μπλεγμένη και η ομάδα και όλος ο κόσμος. Είναι ξεκάθαρο αυτό, το λέμε, ειδικά για εσάς που θέλετε και έχετε την ευγενή καλοσύνη να δώσετε το εισιτήριό σας σε κάποιον άλλον, κερδίσετε και λέτε να το πάρει ο τάδε. Βεβαίως να το πάρει ο τάδε, απλά ο τάδε που θα πάει και του το παραχωρείτε πρέπει να έχουμε την ταυτότητά του, ονοματεπώνυμο και άμκα. Εντάξει, τα ξεκαθαρίζουμε στην αρχή. Πάμε να πάρουμε, να δούμε τον πρώτο ο οποίος βρίσκεται στην γραμμή μας. Γεια σας. Ναι. Άντε ρε Κωστάκη! Άντε ρε Κωστάκη! 2 και 4 πήρε ρε Κωστά! Ωραία φίλε, έχεις πάρει σειρά όμως από όλους, άρεσε πολύ δυνατός. Από τις 2 και 1 έχω πάρει. Έχεις ακούσει όλη την εισαγωγή, έτσι? Όλες τις διαφημίσεις. Λοιπόν, είσαι έτοιμος για να παίξεις? Όχι. Πού σε είπα το πρωί, θέλω να σε βάλω ένα κουιζάκι και να κλείσουμε έτσι. Πες αγόρι μου ό,τι θέλεις, πες μου εσύ ό,τι θέλεις. Θέλω να μου πεις τι είναι ορθογώνιο. Ναι. Έχει μέσα κύκλο και τρίγωνο, είναι καφέ κόκκινο και λίγο κίτρινο, έτσι. Το κοιτάς και σου μιλάει και κάνει νιάο νιάο στα κεραμίδια. Για πες, είμαι είναι σίγουρος μια... ότι, πες στο τέλος, το νιάο νιάο είναι... το είπα για να σε μπερδέψω. Α, μπράβο, είναι μια μπριζόλα. Είναι μια μπριζόλα και το νιάο νιάο το είπα για να σε μπερδέψω. Αποθεώνεσαι, πρόσεξε. Ήμουν σίγουρος ότι έχεις κάνει ποινιά. Έτσι θα φύγεις. Εγώ δεν. Εγώ τι. Δεν ξέρω εγώ. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποια είναι η ηθοποιός που λέει αυτό. Τι έγινε Κωστάκη, σε γουστάρει χωριάτισα. Είσαι αδικαιολόγητος αν δεν το ξέρεις, γιατί είναι για την εκπομπή. Έλα ρε, εντάξει, ακούμε τσατσαρό 10 χρόνια να πούμε. Τη βγάλαμε την κυρία, έτσι, την είχαμε βγάλει και αέρα. Θα την ξαναπάρω τηλέφωνο. Έγινε και μανούλα. Τζενάρα. Τζενάρα, μπράβο. Η Τζενάρα. Έτσι. Αυτό είναι γυναίκα με όλα τα γράμματα κεφαλαία. Έτσι. Συμφωνείτε. Έχει και άλλες όμορφες. Στις ομπίζες, σε ηθοποιούς κτλ. Η Τζένι Μπότσι όμως, φίλε, είναι γυναίκα με όλα τα γράμματα κεφαλαία. Αυτό. Ειδικά αυτό το τσίβδισμα που έχει. Έτσι, αυτό το προσέξτε. Κωστάκη, σε γουστάρει χωριάτισα. Τι έγινε Κωστάκη, σε γουστάρει χωριάτισα. Έτσι, έτσι όμορφα.
Δώσε τρία τελευταία ψηφία. 7-19. 7-19. Έγινε, Πετράν. Κωστή, άμα θες δώσετε πάλι 10 λέξεις για τον... 10 λέξεις για τον Στράτο. Που δεν βγείτε προχθές, ναι, για τον Στράτο. Τις έχω εδώ έτοιμες, φίλε. Άντα, σας το θυμίζω εγώ κάθε μέρα. Έγινε. Φιλιά, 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 φιλιά. 23-10-287-888. Βγαίνετε αέρα. Συζητάμε στον αέρα. Εδώ είμαστε στο λίμπερο της καρδιάς μας. Στους 107,4. Στο λίμπερο της καρδιάς μας. Και όλα τα άλλα όργανα, έτσι. Δεν, και το μυαλό και η ψυχή και όλα, έτσι, όλα. Δίνω τις 10 λέξεις, δίνω τις 10 λέξεις στο Στράτο, ο οποίος ελπίζω να ακούει. Κλάψα, καθυστέρηση, στικούδι, μπουρνούζι, συμπεθέρα, κλάψα, καθυστέρηση, στικούδι, συμπεθέρα, μπουρνούζι, έρωτας, μπακλαβάς, μπαρμπασάβας, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και άλλες 2, ρέντι και ντέρμπι. Τις ξαναλέω για να τις καταχωρήσει. 23-10-287-888, εδώ, στο λίμπερο της καρδιάς μας. Το λέω γιατί, για να είμαστε ξεκάθαροι, ξεκάθαροι. Ξαναλέω τις λέξεις και έρχομαι στις γραμμές. Κλάψα, καθυστέρηση, στικούδι, συμπεθέρα, μπουρνούζι, έρωτας, μπακλαβάς, ρέντι, ντέρμπι και μπαρμπασάβας. Κάνε τα κουμάντα σου, κάνε τα κουμάντα σου, αδερφέ μου Στράτο. Πάμε, πάμε στη γραμμή. Γεια σας. Γεια σου Κωνσταντή. Γεια σας. Γεια σου Κωστή. Καλώς τον, καλώς τον. Καλώς τον. Το όνομά σου. Εδώ Θράσο. Α, έλα Θράσο. Έλα Θράσο. Έλα, δεν σε κατάλαβα. Πού είστε. Σε ακούω σήμερα βαθιά. Έχεις μαραφέτα, έχεις κορδόνι, τι σε ακούω. Όχι, όχι. Σήμερα έχω αποφασίσει να πω ένα τραγούδι. Σε ακούω όμως χάλια, σε ακούω βαθιά. Έχεις hands free. Ναι, θα το αφήσω εγώ και θα συνεχίσεις εσύ. Θράσο, δεν σε ακούμε, βγάλε το hands free ή το καλώδιο. Βγάλ' το, για να σε ακούμε καλά, σε ακούμε πολύ στο βάθος. Λοιπόν, μιλάω απευθείας στο τηλέφωνο. Α, τώρα καλύτερα, τώρα καλύτερα. Καλύτερα. Τώρα πολύ καλύτερα, πολύ καλύτερα. Λοιπόν, θα μας πεις και ποιος έχει γράψει τη μουσική. Σήμερα, χθες δεν τραγουδήσαμε, παίξαμε με quiz, ναι, σήμερα ναι. Πάμε τραγούδι. Ναι, ναι. Ωραία. Ναι. Πάμε, αν το ξέρω, αν το ξέρω. Έτσι. Ναι, αν το ξέρεις, δεν πειράζει. Αν το ξέρω. Για ρωτά. Ήρθα κι απόψε σκαλοπάτια σου να τραγουδήσω στερνή φορά. Αύριο φεύγω, όλα τελειώνουν, μείνει για μένα κάθε χαρά. Τι λέξει. Η καντάδα η τελευταία μου μέσα στις νύχτας τη σιγαλιά. Κλαίνε μαζί τα σκαλοπάτια σου κλαίνε μαζί μου και τα πουλιά. Αυτό χειροκροτούμαστε, Θράσο. Μπράβο. Εγώ χειροκροτώ τελευταία. Θράσο, τι να... 108. Ποιος έχει γράψει τη μουσική, θυμάστε. Ζαμπέτας. Ζαμπέτας Γιώργο. Στίχο δεν ξέρω, αν με ρωτήσεις δεν ξέρω. Ο μεγάλος Ζαμπέτας. Γεια σου άνθρωπε μου, γεια σου φωνάρα μου. Γεια. Φαν κλαπ έχεις, φαν κλαπ. Μηνύματα στέλνει ο κόσμος, σε φιλώ και σε αγαπώ. Ναι, να είσαι γερός, να είσαι γερός. Πέροχος, πέροχος ο άνθρωπος, μιλάμε. Ναι, γεια σας, χαίρετε. Κωστή, έλα. Τι είχανε σκοτή. Τι φωνή είναι αυτή. Λοιπόν, χωρίς πλάκα, κύριε Ιβάν Σαββίδη, σας παρακαλούμε,
14.950 εκατομμύρια παροξύνεται μέσα στις 5 εκατομμύρια. Ναι. Πάλι αγοράστε αυτό που έβγαλε στο σφυρί ο Κόκαλης. Το ready. Are you ready? Ναι. Are you ready? Θα τα παραφερίζουμε εμείς οι παροξύνες εκεί πέρα. Πάνε, πάρτε το, παράκληση, αγοράστε το. Να πηγαίνουμε εκεί πέρα και να παραθερίζουμε και να ψήνουμε και σουβλάκια και σουτζουκάκια και να δούμε τι θα γίνει μετά. Τι ωραίος που είσαι. Τι ωραίος που είσαι. Τι ωραίος. Λοιπόν... Κύριε Βασιλόπουλε, αν με ακούτε, παράκληση... Βγήκε τώρα, σε λίγο. Είμαι λάτρης της εφημερίδας σας. Την παίρνω κάθε Σαββάτο και κάθε την άλλη μέρα μετά το παιχνίδι. Μόρκιο στον Άφιο. Φόρτσα! Ναι, την φόρτσα, βάλε σε παρακαλώ, εάν μπορείς και κανένα σταυρόλεξο για εμάς τους μεγάλους να ασχολούμαστε και να λύνουμε κάτι. Ακούει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, 4-16. Τι πληρώνετε. Περίμενε, έτσι θα φύγεις. Έτσι, τελείως αυτό που ήθελα να πω. Περίμενε. Θέλω να μου πεις ηχητικό, εδώ. Όχι, ποδοσφαιριστή, τραγουδιστή, από ωμέγα. Τέτοιο θέλεις, αντίστροφη. Αντίστροφη, πάμε να παίξουμε αντίστροφη μέτρηση λοιπόν, αφού θέλεις, αντίστροφη μέτρηση. Λοιπόν, θέλω, χαμήλωσε το ραδιόφωνο γιατί μικροφωνίζει τελείως, κλείστο. Περίμενε, δεν είναι ραδιόφωνο, είναι τηλεόραση, η ρημάδα, τη γλύνω. Θέλω, Έλληνα παίκτη, ξένο παίκτη, ελληνική ομάδα, ξένη ομάδα, προπονητή, φαγητό, ζώο, τραγουδιστή, ναι. Ηθοποιό, που το όνομά του ξεκινάει από Λάμδα. Πάμε. Λαόρτης. Ο Λαέρτης. Λαμία. Ο Λαέρτης είναι παίκτης. Ναι, Λαμία, ναι. Λαμία. Ξένος παίκτης. Φρανκ, Τσέλσι. Λοσάντα. Λοσάντα. Ότι θυμάμαι τα ρόλο. Ναι. Λέαντος Σιμεωνίδης. Ωραίος. Προπονητής από Λάμδα. Μαρσέλο. Μαστρογιάννη. Μαρσέλο Μαστρογιάννη. Που με λείπει θυμάμαι το όνομά του, άρα ο Μαρσέλο λείπει. Φαγητό από Λάμδα. Από φαγητό. Λαπάς. Λαπάς. Πολύ ωραία. Λαζάνια. Λαζάνια. Έχεις κάνει μας που σου κάνει το τραπέζι. Ζώο από Λάμδα. Λουκάνικα. Από Λάμδα. Ζώο. Ζώο. Λερναία Ήδρα. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχεις. Λοιπόν, περίμενε. Αποθεώνεσαι. Τέλος, με αποτελείωσες, δεν είναι. Έγραψε, γεια σου Γιώργο, δεν είναι. Ζώο, Λερναία, Ιδρά. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Χαίρετε. Είμαι η Μαργαρίτα. Γεια σου Μαργαρίτα. Και θέλω να πω έναν έκδοτο, Κωστή. Να πεις, γεια σου Μαργαρίτα, πρώτη φορά παίρνεις. Γεια σου. Όχι, έχω πάρει κι άλλη. Ωραία, φορά. Σε ακούω λοιπόν, για πες. Ναι. Σε ένα χωριό, ο παπάς του πεθαίνει ο ψάλτης της εκκλησίας, ναι. Και έμεινε χωρίς ψάλτη. Ναι. Ψάχνησε στο χωριό και κάποιον βρήκε κούτσα, κάτι ήξερε, κάτι δεν ήξερε, τα έλεγε λίγο καλούτσικα, ναι. Ξέχναγε όταν έλεγε πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα, ξέχναγε τον Υιό. Ναι. Πήγε εκεί, του το είπε του παπά, του λέει θα πας στο σπίτι, θα το μάθεις καλά και θα έρθεις αύριο το πρωί να μου το πεις και τότε θα σε πάρω, άμα μάθεις το και λες και τον Υιό. Ναι. Εντάξει πάτερ, πήγε το πρωί, ξεκίνησε, πήρε όμως και, ναι, και του λέει άμα έρθεις αύριο και μου το πεις καλά θα φέρεις και μια μπουκάλα να στη γεμίσω που έχω κρασί ωραίο. Μπράβο, τέλεια. Πήρε το γιο του με την μπουκάλα και ο ψάλτης άφησε το γιο έξω στη βεράντα και μπήκε μέσα, πάτε λέει το έμαθα. Πες ευλογημένα μου, του λέει επιτέλους, πατήρ και Άγιο Πνεύμα. Ρε ο Υιός λέει τον ξέχασες, είναι έξω με την μπουκάλα, περιμένει να το γεμίσει στο κρασί. Γεια σου Μαργαρίτα! Γεια σου. Δώσε μου τα τρία τελευταία ψηφία, δώσε μου το νούμερό σου. 108. Γεια σου. Δεν γίνονται αυτά. Ο Υιός λέει είναι έξω με την μπουκάλα. 2310-287-888. Σε 6-7 λεπτά κληρώνουμε τη ζυγαριά, την ηλεκτρονική ζυγαριά από την Climart Home.
στη Γραβιάς 67. Φορτσάρετε, θα πάρουμε μια-δυο γραμμές ακόμα, προλαβαίνουμε. Να παίξετε για την ηλεκτρονική ζυγαριά και για τα δύο εισιτήρια. Γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526. Περίμενε, έχω παραγγελιά. Λοιπόν, εδώ, αυτό. Μια στιγμή λίγο. Αυτό μου ζητήσανε. Έξω! Απολύεσαι! Έλα εδώ! Πούπα! Έξω! Απολύεσαι! Έλα εδώ! Θα τα πίνω για μένα, θα τα σπάω για μένα. 2310-287-888. Όχι. Προλαβαίνουμε έναν-δύο ακόμα για να μπουν στην κλήρωση. Να μπείτε στην κλήρωση για τη ζυγαριά, την ηλεκτρονική ζυγαριά Easy από την Klimart Home και για τα δύο εισιτήρια πάω Κλάρισα. Δεν χρειάζεται να εξηγήσω, τα είπαμε και το πρωί, πόσο μεγάλης σημασίας είναι το μάτς της Κυριακής. Το καταλαβαίνετε, πιστεύω, έτσι. Δεν χρειάζεται. Πρώτα την Κυριακή 6 ώρα κερδίζουμε, εκεί και μετά συζητάμε για τον αδικημένο. Σε λίγο θα βγάλουμε Κώστα Βασιλόπουλο να συζητήσουμε όσα σημαντικά γίνονται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Βλέπετε τη μάχη μεταξύ Κόκαλη Μαρινάκη επικοινωνιακά. Μένεται πόλεμος. Το πώς κορυφώνεται όλο αυτό εν όψη του ντέρμπι. Την ανακοίνωση και των οπαδών του Πανιωνίου για το μάτς με τον Ολυμπιακό, το επερχόμενο μάτς. Γενικά υπάρχει ένας χαμός, ένας οριμαγδός. Έλα. Και 80 πες 9. Ναι. Γιατί να πω 9. Πες 9 τώρα. Πόσα δεν έχεις δώσει για το ρέντι. 40, πες 15. Πόσα. Γιατί 15. Πες 15, γιατί στρογγυλοποίηση τι θα κάνουμε, θα πάμε κόντρα στους δικαδικούς αριθμούς τώρα. 43 και 20 πες 40. Όχι, δεν λέω 40. Γιατί άμα πω 40, 40 θα είναι η ώρα. 9 και 80 πες 9. Γιατί να πω 9. Πες 9 τώρα, γράφει εκεί. 16 και 40, πες 15. Γιατί 15. Πες 15, γιατί στρογγυλοποίηση τι θα κάνουμε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, θα πάρουμε έναν ακόμα. Ναι, όχι. Όχι, 2310-287-888. Πάμε τώρα. Μήπως σηκώσουμε, ναι, γεια σας. Έλα, Κωστή, γεια σου. Καλώς το παιδί, καλώς το, ναι. Ναι. Καλώς το, ναι. Ήθελα να βάλεις την κλήρωση καταρχήν. Βεβαίως. Το όνομά σου. Κώστας. Δώσε μου και τα τρία τελευταία ψηφία. 474. 474. Θα παίξουμε. Να βάλω ένα κουιζάκι. Κουιζάκι θέλεις. Εγώ να σε κάνω ένα quiz. Βεβαίως, να μου πεις. Ναι, σε ποιο γήπεδο στην Ελλάδα, εποχή 60, ναι, είχαν και τσικό και γέμιζε πριν 3 ώρες να γίνει ο μεγάλος αγώνας, γέμιζε 45.000 κόσμο. Μεγάλη Τούμπα, φίλε. Μαζευόταν ο κόσμος για να δει τις μικρές ομάδες. Στη Μεγάλη Τούμπα, όχι, το 59 χτισμένη, έτσι, ένα... μάζευε κόσμο, είχε 45.000, γιατί τότε δεν είχε τα καθίσματα. Δεν είχε τα καθίσματα. Ξέρεις γιατί γέμιζε καταρχήν. Γέμιζε επειδή... Για ποιον πήγε... γέμιζε. Γέμιζε για να δουν... Για να δουν ένα ταλέντο, ένα άστρο που έλαμπε. Για πες. Για τον Γιώργο τον Κούτα. Όταν ακόμα αμούστακο παιδί... Ήταν παιδάκι. Ήταν παιδάκι. Όταν... Για αυτό και μόνο γέμιζε το εκείπεδο. Το έχουν πει οι παλαιότεροι, εμείς τότε ήμασταν... Ναι. Αγέννητοι. Μιλάμε όμως για το ότι γέμιζε το γήπεδο, πήγαινε ο κόσμος και έβλεπε τα τσικό. Αλλά το περισσότερο για τον Γιώργο τον Κούδα. Για τον αδευτέρο τον Γιώργο Κούδα. Έτσι. Ναι. Αυτό να τα ακούει και άλλοι. Μεγάλες στιγμές. Λοιπόν, θα παίξεις. Να παίξω να μπω σε δικαιομοσία. Τι, αυτό με τα... Αντίστροφη θέλεις, αντίστροφη μέτρηση. Αντίστροφη μέτρηση. Έλα και με σένα θα κλείσουμε. Λοιπόν, εύκολο θα βάλουμε. Θέλω Έλληνα παίχτη, ξένο παίχτη, ελληνική ομάδα, ξένη ομάδα, προπονητή, φαγητό, ζώο και τραγουδιστή ή ηθοποιό. Θα σου βάλω εύκολο. Από Α. Πάμε. Αντωνιάδης. Ωραία. Ξένος παίχτης. Άρης. Ομάδα Άρης, ναι. Ξένη ομάδα. Ξένη ομάδα Άιντραχτ. Άιντραχτ, μπράβο. Ξένος παίχτης. Αϊκενάλε. Αϊντιμάλε. Τσικουλάτα, τσικουλάτα, τσικουτάμ. Ξένος παίχτης από Α. Οσβάλντο. Αρ. Αργεντινός. Αδύνατος. Στην απόδραση των 11 έκανε μια τρίπλα πάνω από το κεφάλι. Πάμε, δεν πειράζει, Άστον. Πάμε, προπονητής. Από Α. Από Αλφα. Εύκολος. Αλφα. Πέρασε και από τον ΠΑΟΚ και παίχτης και προπονητής, πήρε και κύπελο. Τα
τράκαρε πρόσφατα. Αναστασιάδης. Αναστασιάδης, μπράβο. Πάμε σε φαγητό και τελειώνουμε. Έλα. Από αλφα. Αρακάς. Αρακάς, πολύ ωραίος. Πάμε και στο ζώο. Από αλφα. Αγελάδα. Αγελάδα, είσαι πολύ δυνατός. Πάρε τον γκόγκ. Εντάξει. Σε χαιρετώ, φιλάκια. Αγόρι μου, να σε καλά. Και νίκη την Κυριακή. Μόνο. Μόνο νίκη. Μόνο. Εντάξει, την κλήρωση. Εντάξει. Σε έβαλα ήδη. Να σε γερό. Γεια σου, Κωστή μου. Χάρηκα που σ' άκουσα. Ευχαριστώ και εγώ. Κάθε μέρα σ' ακούω. Πρωί, μεσημέρι. Να σε καλά, άνθρωπε μου. Να σε καλά. Ευχαριστούμε τους πιστούς. Άλλοι το πρωί, άλλοι το μεσημέρι. Εδώ είμαστε στην εκπομπή. Ποιος αυτός, 1-0. Αυτά τα χαλιά μας. Θα πάμε σε διάλειμμα. Να κάνουμε την κλήρωση τώρα, λες. Ε, να βγάλουμε τον τυχερό. Ή να το αφήσουμε για το τέλος. Για το τέλος, να φύγουμε στην ώρα μας, για να μπούμε και στην ώρα μας. Θυμίζω, 2 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λάρισα κληρώνουμε στο τέλος της εκπομπής και ο τυχερός που θα βγει, στείλτε, έχετε άλλο 1.5 ώρο τη δυνατότητα μέσα από τα SMS για να κερδίσετε μία υπέροχη ηλεκτρονική ζυγαριά. Βγήκε ένας ακόμα στα τελειώματα, αυτός είναι σκαθυστερής, μπήκε από τη Χαραμάδα. Ναι! Καλησπέρα, Κωστή. Καλό στο παιδί! Στα τελειώματα, φίλε, τις καθυστερήσεις. Αφού μπήκες και τέταρτο της έδωσης τη λέξη, φίλε, πόσο. Είπαμε, είμαι φοβερός. Δεν έχεις άδικο, Είσαι έτοιμος. Βεβαίως. Ωρε, φίλε, θα αποθεωθείς. Περίμενα να έχω έτοιμο την αποθέωση. Πάμε, σε ακούω. Δίχως καθυστέρηση, δίχως χρονοτριβή, βγαίνει ο Μπαρμπασάβας στο εχθρός να συντριβεί. Την κλάψα αμέσως ξεκινά να φύγει ο Περέιρα και να αντικατασταθεί από Στικούδη ή μήπως τη Φουρέιρα. Το χέρι μέσα στο γλυκό βάζανε τόσα χρόνια και το ταψί του Μπακλαβά νόμιζαν πως θα το τρώνε αιώνια. Όμως υπολόγιζαν δίχως το Σαβίδι, ρόμπες μακεμπουρνούς για ανοιχτά τους έχει κάνει ήδη. Έρχεται μία του μηνός το πιο μεγάλο γλέντι, θα κλαίνε όλοι ομαδικός εντός ή εκτός του ρέντι. Το ντέρμπι της χώρας είναι αυτό, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει ανάστημα, θα σβήσει από τη χώρα αυτούς και όλα τους τα άσχημα. Κάνε τους δικέφαλε έρωτα, πέτα τους στον εθέρα, σύναψε παράνομο δεσμό, συμπέθερου με συμπεθέρα. Φίλε, υποκλίνομαι να ξέρεις. Respect. Να είσαι καλά. Αποθεώνεσαι και υποκλίνομαι. Respect. Σε χαιρετώ. Είσαι εξαιρετικός, φίλε. Είσαι εξαιρετικός. Σε φιλώ. Γεια σου, στράτε μου, γεια. Ακούσατε τι έκανε ο άνθρωπος. Αυτά όλα τώρα σε 10 λεπτά, έτσι. Respect. Αποθεώνεσαι, αδερφέ μου, αποθεώνεσαι. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Να συναντήσουμε εκεί νοερά τον διευθυντή της Φόρτσα, Κώστα Βασιλόπουλου, που και σήμερα έχει να μας πει πολύ σημαντικά πράγματα. Γεια σου, Κώστα. Καλό μεσημέρι, Κωστή. Τι γίνεται? Όλα καλά, έτσι. Όλα καλά. Λέμε καλά. Όλα καλά. Θα σου μεταφέρω την αγάπη για τη Φόρτσα από τον κύριο Γιώργο που είναι συντριβανίσιος. Βγήκε πριν από λίγο, δεν ξέρω αν τον άκουσες. Λοιπόν, ο οποίος τη βρίσκει και στο Ναύπλιο, τη βρίσκει και μου μετέφερε αν μπορούμε, λέει, κανένα σταυρόλεξο για μας παππούδες, έτσι στο μεταφέρω on air. Και ο αδερφός μου στην Πάτρα τη βρήκε και ενθουσιάστηκε. Ξέρεις, οι άνθρωποι που είναι μακριά από την πόλη είναι ομφάλιος λόρος, Κώστα, η εφημερίδα. Ναι, έτσι, νιώθουν ότι μυρίζει ΠΑΟΚ το όλο τοπίο εκεί και τους ευχαριστεί ιδιαίτερα. Μυρίζει η εφημερίδα καταρχήν και η ποιότητα. Αυτό είναι ακριβώς, ακριβώς. Είναι μια δουλειά που γίνεται όλη την εβδομάδα για να παρουσιαστεί το Σαββατοκύριακο. Είχα πει κι άλλη φορά ότι είμαι κάθετα αντίθετος με όσους υποστηρίζουν ότι ήρθε το τέλος των εφημερίδων. Ήρθε το τέλος των εφημερίδων που δεν μπορούν να προσαρμοστούν στην εποχή. Έτσι. Δηλαδή, κάποτε το πρώτο πείγμα που δέχτηκαν οι εφημερίδες στην Ελλάδα ήταν όταν τα κανάλια, τα ιδιωτικά κανάλια έκαναν την εμφάνισή τους. Το Μέγκα, Αντένα, το Σταρ, ο Σκάι. Εκεί πραγματικά κλονίστηκαν. Έχασαν φύλλα. Και αυτό γιατί δεν ήταν έτοιμες οι εφημερίδες, δεν ήταν έτοιμοι οι εκδότες να μπουν στη μετατηλεοπτική εποχή. Ναι. Το δεύτερο χτύπημα, που ήταν επίσης πολύ ισχυρό και είναι πολύ ισχυρό, ήταν η εξάπλωση του ίντερνετ, του διαδικτύου. Ναι. Δεν ήταν και εκεί οι εφημερίδες και οι εκδότες έτοιμοι για τη μεταϊντερνετική εποχή.
Αυτό ακόμα και σήμερα ισχύει. Δηλαδή, κυκλοφορούν εφημερίδες οι οποίες δεν έχουν κάτι να δώσουν. Πραγματικά δεν έχουν κάτι να δώσουν. Δεν είναι απορίας άξιο γιατί δεν υπάρχει απήχηση στο κοινό. Μα όταν τα έχω διαβάσει όλα, όταν τα ξέρω όλα, και εσύ απλά κρέμεσαι στο καλύτερο, σήμερα ας πούμε λέμε Τετάρτη, και δεν μου λες κάτι καινούριο. Δεν έχεις μια ανάλυση, μια έρευνα, μια άποψη, κάτι που να με οδηγήσει στο περίπτερο και να μου δώσει το δικαίωμα να δώσω το 1,30, 1,20, 1,40, 1,50, πόσο έχει η κάθε εφημερίδα για να την αγοράσω. Είναι, δηλαδή, λέμε ότι ήρθε το τέλος των εφημερίδων. Όχι, ήρθε το τέλος των εφημερίδων που δεν έχουν κάτι να δώσουν. Αυτό ήρθε, ναι. Έτσι, οι εφημερίδες που έχουν κάτι να δώσουν δεν τελειώνουν. Βλέπεις ότι οι κυριακάτικες εφημερίδες δέχτηκαν πλήγματα, αλλά διατηρούν ποσοστά πωλήσεων. Βέβαια. Γιατί έχουν κάτι να δώσουν. Mm-hmm. Την παίρνεις και διαβάζεις. Έτσι ακριβώς είναι η Διαφόρτης. Είναι μια εφημερίδα 64 σελίδων που δουλεύεται με πολύ μέρα και πολύ κόπο όλη την εβδομάδα. Γι' αυτό και έχει κάτι να δώσει. Έχει πράγματα, έχει θέματα που δεν μπορείς να τα βρεις ούτε στο ίντερνετ, ούτε τα έχεις διαβάσει πουθενά. Ούτε, δηλαδή, μόνο ως αναπαραγωγή μπορείς να τα δεις την επόμενη εβδομάδα. Ακριβώς. Αυτή είναι η διαφορά της Φόρτσα. Η ποιότητα της έκδοσης με πολύ κόπο και έτσι με πολύ μεράκι. Κάποτε Κώστα, παράδειγμα λέω τώρα, διάστρεμα οχή παίχτης. Έπρεπε να το μάθει δημοσιογράφος, να το γράψει, να πάει στο ατελιέ, να γίνει σελίδα, να πάει η εφημερίδα να τυπωθεί, την άλλη μέρα να κρεμαστεί στα μανταλάκια και να, η είδηση να βρίσκεται στην εφημερίδα. Τώρα όταν στις 5 παθαίνει διάστρεμα ο παίχτης και 5 και 2 είναι στο διαδίκτυο, την άλλη μέρα στην εφημερίδα η Φόρτσα πρέπει να γράψει γιατί έπαθε διάστρεμα, ποιος είναι ο αντικαταστάτης, το ιστορικό με τους τραυματισμούς, τι σκέφτεται ο προπονητής και κυρίως η άποψη των ανθρώπων που γράφουν μέσα για την είδηση, η οποία την ξέρει ο ακροατής ή ο αναγνώστης, την έχει διαβάσει την προηγούμενη μέρα. Έτσι. Η είδηση πλέον είναι ταχύτητα. Το ίντερνετ έχει φέρει την ταχύτητα στη ζωή μας. Αυτό είναι μια πραγματικότητα, μια παραδοχή. Δεν μπορεί να λέμε γιατί ήρθε το ίντερνετ και έχασαν τις πωλήσεις οι εφημερίδες. Το ίντερνετ είναι βέβαια. Λοιπόν, το θέμα είναι τι μπορούν να κάνουν οι εφημερίδες και αν μιλάμε για τις αθλητικές είτε για τις πολιτικές είναι το ίδιο. Το να γίνει μια πολιτική εφημερίδα σήμερα και να μην έχει πρωτοσέλιδο κάτι, ένα θέμα το οποίο το είδαμε χθες στις ειδήσεις, το ακούσαμε στο ραδιόφωνο, το διαβάζαμε στο ίντερνετ, να πάρουμε για τόσο τι, με αυτό που ήδη ξέρω. Το γιατί. Βέβαια, το γιατί. Βέβαια, έχει και το ίντερνετ τα κουστούρια του. Έτσι, μιλάμε για χιλιάδες σελίδες, υποτίθεται ενημερωτικές, οι οποίες δεν παράγουν δημοσιογραφία, κάνουν αντιγραφή. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο δεν έχει λυθεί. Κάποιες χώρες με πρωτοπόρους στη Γαλλία και τις ΗΠΑ προσπαθούν να το λύσουν προστατεύοντας τα δικαιώματα των εκδοτών. Εδώ χρειάζεται δουλειά πραγματικά, δηλαδή. Δεν μπορεί να υπάρχουν site, σελίδες ή πόρταλ τα οποία απλά αντιγράφουν. Είναι ένα πρόβλημα, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο χρήζει αντιμετώπισης, αλλά έχουμε πολύ σοβαρότερα προβλήματα και το εννοώ σε αυτή τη χώρα για να απαιτήσεις λύσεις σε τέτοια πράγματα. Το θέμα είναι το κοινό να μπορέσει να καταλάβει τι διαβάζει, γιατί το διαβάζει, τι είναι τα fake news, πού βρίσκει fake news, πού βρίσκει αντιγραφές απλά χωρίς ίχνος άποψης ή γνώμης ή ελέγχου του τι γράφεται. Πρέπει να εκπαιδευτεί λίγο το κοινό και να αποφασίσει τι θέλει να διαβάζει, τι πρέπει να πιστεύει, γιατί αν καταλάβει τι πρέπει να πιστεύει, θα αποφασίσει και τι πρέπει να διαβάζει. Ακριβώς. Πολύ σημαντικό. Sky, π.χ., ένα παράδειγμα λέμε τώρα. Sky, παράδειγμα, η κλάψα του Ολυμπιακού για τους δανεικούς. Τσουπ την Κυριακή, εκτενώς όλο το αφιέρωμα. Που αποδομεί, με έρευνα τώρα και με πολλή δουλειά, φαντάζομαι αυτό, δεν με είναι πολλή δουλειά, πάρα δηλαδή, πολύ ψάξιμο, έτσι, ψάξιμο. Για να γίνει αυτό το ρεπορτάζ. Λέω ένα παράδειγμα τώρα. Χρειάστηκαν δύο μέρες, 48 ώρες, εργάστηκαν δύο άνθρωποι για να βρεθούν οι 78 δανεικοί του Ολυμπιακού. Φυσικά. Οι 50 δωρεές του Ολυμπιακού. Επί πόσες φορές δωρίστηκε ο καθένας, πόσες φορές δανείστηκε ο κάθε παίκτης. Δεν είναι κάτι που μπορεί να γίνει αυτό. Κοίταξε, δεν μπορεί να γίνει σε μια μέρα. Δεν έχω τέτοια απέτηση από μια καθημερινή εφημερίδα. Από μια εβδομαδιαία εφημερίδα όμως την έχω, γιατί αυτό έχει να δώσει. Ναι. Την έρευνα, δε, τι να δώσει. Με επιχειρήματα. Αυτό και αυτό. Φυσικά. Είναι σαν να αγωνίζεσαι μια φορά τη βδομάδα. Προετοιμάσαι για αυτόν τον αγώνα.
να είσαι δυνατός και έτοιμος. Mm. Έχεις όλο το χρόνο. Μάλιστα. Δεν μιλάτε... φίλο, το δεύτερο φίλο τη πλάση δηλαδή που βγαίνει μετά του αγώνε του Πάου και είναι σε αυτό το αγωνιστικό. Ναι, αυτό είναι φυσιολογικό. Έτσι, έχει την επικαιρότητα. Αυτό θέλει ο την ταυτότητα όλων των. Πάλι απόψει, αναλύσει. Είναι σαφώ είναι ένα φίλο που έρχεται να πάρει ένα μερίδιο τη αγορά σε ό,τι αφορά το μετά το παιχνίδι. Μετά το εξαγωνιστικό. Του μπάσκετ, του βόλεϊ, του χάντμπολ, τη κολύμβηση, των άλλων σπορ, τη Ευρώπη, του κυκλήματο. Δεν μπορεί να έχει την ποιότητα που έχει ένα φίλο το οποίο κυκλοφορεί, το οποίο δουλεύεται μία εβδομάδα. Γράφεται, σβήνεται, θέματα γίνονται, δεν χωράνε, δεν χάνουν τον ενδιαφέρον τους, ακυρώνονται. Μπορεί να ετοιμάζει ένα θέμα την Τρίτη και την Παρασκευή το μεσημέρι να είναι άκυρο. Άκυρο, ναι. Πρέπει να βρει κάτι άλλο. Εδώ είναι, έτσι είναι. Δεν θα το αφήσουμε να τυπωθεί, δηλαδή δεν γίνεται. Δεν είναι αυτή η φιλοσοφία της εφημερίδας. Τόσο. Μάλιστα. Τι έχουμε από την επικαιρότητα. Τι έχουμε. Σκοτωμός. Μεταξύ Κόκαλη Μαρινάκη, πραγματικά είμαστε όλοι ανήψια της Θείας Δίκης. Εγώ εξακολουθώ να το λέω, όλοι όμως. Τη μία μέρα συζητάμε για το πώς η ίδια πλευρά Μαρινάκη, Κώστα μου, αποδομεί τα πρωταθλήματα του Ολυμπιακού λέγοντας εσύ Κόκαλη που είχες το Θωμά Μητρόπουλο και μήπως ήτανε και αυτά διαπλεκόμενα. Και την άλλη μέρα ο Κόκαλης τους πετάει έξω από το Ρέντι, λέει φύγετε από εκεί γιατί θέλω το οικόπεδό μου. Και βγαίνει η πλευρά Μαρινάκη και γίνεται ένας σκοτωμός. Θα ήθελα το δικό σου σχόλιο. Λοιπόν, το είπες τα πάντα, είναι θεία δίκη. Είναι θεία δίκη. Είναι θεία δίκη, δεν έχω κάτι να πω. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτή η κατάσταση αποδεικνύει και το σάπιο σύστημα το ερυθρόλευκο. Είναι σάπιο το σύστημα. Όποιος δεν το βλέπει, δεν θέλει να το δει εσκεμμένα. Δηλαδή επί σειρά ετών τον αποθέωναν τον Κόκαλη, τώρα είναι κακός ο Κόκαλης, γιατί αυτό θέλει ο Μαρινάκης. Να ξέρεις ότι θα έρθει η μέρα που όσα σήμερα γράφονται και λέγονται και σχολιάζονται για τον Κόκαλη, θα γράφονται, θα λέγονται και θα σχολιάζονται για τον Βαγγέλη Μαρινάκη. Έτσι. Αυτού του τύπου οι αυτοκρατορίες με τα σαφρά θεμελιά κάποια στιγμή καταραίουν. Έτσι θα καταρρεύσει και αυτή η αυτοκρατορία που προσπάθησε να χτίσει ή έκτισε ή εν πάση περιπτώσει ό,τι έκανε ο σημερινός Ολυμπιακός. Θα πρέπει να μπει σε ένα Ολυμπιακός, σε ένα αποστηρωμένο υγιές περιβάλλον και να ξαναβγεί στον αθλητισμό καθαρός. Δεν είναι αυτή τη στιγμή όπως πρέπει να είναι. Υπάρχουν σοβαρά θέματα. Διαβάζεις όλα όσα γίνονται στην κόντρα Μαρινάκη και Κοκαλή και καταλαβαίνεις τι ακριβώς σημαίνει Ολυμπιακός. Διαβάζεις ότι ετοιμάζεται δωρεά 45 εκατομμυρίων ευρώ για το Καραϊσκάκης. Και εγώ σαν επιχειρηματίας, μας ακούει ένας επιχειρηματίας ο οποίος έχει και αυτός δάνειο από την τράπεζα και παλεύει να διατηρήσει την εταιρεία του, να διατηρήσει την επιχείρησή του, να μην μειώσει το προσωπικό του και λέει μισό το λίγο, τα δικά μου 2 εκατομμύρια γιατί δεν χαρίζονται. Και εγώ έχω 30 υπαλλήλους. Έχω υποχρεώσεις, έχω 1.200. Με πιο σκεπτικό δηλαδή ψαλίδι στα χρέη της Νόβα, ψαλίδι στα χρέη του Καραϊσκάκης, ψαλίδι στα δάνεια εδώ, ψαλίδι εκεί. Και τι, με τι διαφορά έχει ένας απλός επιχειρηματίας, μια μικρομεσαίας επιχείρησης σε σχέση με τις επιχειρήσεις της Μαρινάκη, δεν απασχολεί κόσμο. Και δεν καταλαβαίνω, είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει. Δεν είναι σκάνδαλο, είναι σκανδαλάρες αυτά που βλέπουμε. Ναι. Και βιώνουμε και ζούμε και δεν αντιβλήμε κιόλας. Αυτό είναι ίσως ένα πρόβλημα του Έλληνα, ότι εντάξει. Από το Ριταβέρνα με το Τσίπουρο και το Σουβλάκι στα Κάρβουνα, επανάσταση δεν γίνεται. Αλλαγές δεν έρχονται. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ούτε είμαι των επαναστάσεων, ούτε εξαιρώ τον εαυτό μου. Βάζω και εγώ τον εαυτό μου μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Από την Ταβέρνα με το Τσίπουρο και τα Σουβλάκια και τα δεν ξέρω εγώ τι, δεν βγαίνει. Δεν έρχονται αλλαγές. Οι αλλαγές για να έρθουν θέλουν πραγματικά πολίτες οι οποίοι θα είναι σκεπτόμενοι και θα δρούν. Δεν εννοώ να δρουν παράνομα, να δρουν εκτός των ορίων των νόμων, αλλά η αντίδραση μπορεί να καταγραφεί στις εκλογές. Εκεί πραγματικά καταγράφονται αντιδράσεις. Η αντίδραση δηλαδή μπορεί να καταγραφεί με χίλιους δύο τρόπους. Δεν χρειάζεται βία ή μόνο φωνές. Ο κόσμος δεν ξέρει πώς πρέπει να αντιδράσει. Πάντως, επανάσταση με λόγια και Facebook και Instagram δεν γίνεται. Και dislike. Οι Γάλλοι ήθελαν να αλλάξουν. Οι Γάλλοι αποφάσισαν να αντιδράσουν και τα κίτρινα γυλαίκα έγραψαν ιστορία. Σε μία εβδομάδα.
Γρήγορα, άμεσα, TikTok, ούτε πολλά, ούτε Facebook, ούτε απειλές από το πληκτρολόγιο ή από το κινητό την ώρα που, ξέρω εγώ, πίνει το τσίπουρο. Εδώ χρειάζεται πραγματικά ο κόσμος να αντιδράσει όταν διαπιστώνει και αντιλαμβάνεται ότι έχουμε δύο μέτρα και δύο σταθμά, όταν υπάρχει άνηση μεταχείριση επιχειρηματιών και επιχειρήσεων. Όπως είπες, ο απλός ο επιχειρηματίας, αυτός που για ένα χιλιάρικο θα τον πάρουν 700 τηλέφωνα τη μέρα, για ένα χιλιάρικο, όχι για 2 εκατομμύρια, σου λέει τι γίνεται ρε παιδιά, δηλαδή γιατί εγώ επειδή είμαι μικρό ψάρι θα με φάει ας πούμε το μαύρο φίδι. Ακριβώς. Ακριβώς επειδή είναι μικρός. Μαύρο φίδι, ναι. Είχαμε πρόσφατα να δώσω ένα παράδειγμα, ας πούμε. Τώρα, αλλά φεύγει η κουβέντα από τα αθλητικά, αλλά είναι γεγονότα. Για την... Πρόσφατα μια εταιρεία της Θεσσαλονίκης... Η Άστρα. Αντιμετωπίζει ένα σοβαρό πρόβλημα. Ο δανεισμός της είναι πάρα πολύ μικρός σε σχέση με αυτά τα ποσά που ακούμε. Η ίδια τράπεζα που... θα χαρίσει μέρος των δανείων για να γίνει η μεταβίβαση των μετοχών της Fortinet. Η ίδια τράπεζα που είναι μέσα σε ένα μεγάλο κομμάτι των χρημάτων που οφείλεται το Καραϊσκάκης, η ίδια τράπεζα τραβάει το χαλί από την επιχείρηση εδώ στη Θεσσαλονίκη. Φοβερό. Για πολύ πολύ μικρό τράπεζα. Δεν είναι φοβερό. Ένα παράδειγμα ανέφερα. Ένα παράδειγμα. Είναι όμως πολύ χαρακτηριστικό πολύ. Αυτό που λες. Εδώ μιλάμε τώρα για 2 εκατομμύρια. Ναι. Και εκεί μιλάμε για 90 στην μία περίπτωση και 45 στην άλλη. Ναι, δηλαδή, ναι, είναι Θεσσαλονίκη όμως. Είναι Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι. Δεν είναι μόνο Θεσσαλονίκη. Μπορεί να ήταν και στην Αθήνα και να συνέβαινε το ίδιο. Ναι. Έτσι. Αλλά δυστυχώς η Θεσσαλονίκη είναι μακριά από τα κέντρα των αποφάσεων. Δυστυχώς η Θεσσαλονίκη δεν έχει πολιτικούς με πυγμή. Πολιτικούς οι οποίοι θα χτυπήσουν το χέρι στο τραπέζι. Που θα αφήσουν τα προσωπικά τους, τις διαφορές τους, τις κομματικές ή προσωπικές εσωκομματικές διαφορές και θα ενωθούν για να διεκδικήσουν. Είναι μια κατάσταση την οποία την ξέρουμε όλοι, αλλά κανένας μας δεν... μάλλον όλοι την ξεχνάμε όταν έρχεται η ώρα. Δεν διεκδικούμε ως πόλη, δεν διεκδικούμε ως γεωγραφικός, ως Θεσσαλονίκη, ως Νότια Ελλάδα. Δεν διεκδικούμε αυτά που δικαιούμαστε. Το μετρό, για παράδειγμα. Θα πρέπει να έχει τελειώσει εδώ και χρόνια. Ποιος να το τελειώσει. Άλλη ιστορία. Πόσες φορές εγκαινιάστηκε. Πέστε μου πόσα τα τελευταία 20 χρόνια ακούσαμε. Να σε ένα χρόνο, να σε δύο χρόνια, να σε ένα χρόνο, να σε δύο χρόνια. Και τι έχει γίνει το μετρό. Έχει γίνει αστείο, ακόμα και από εμάς. Γίνεται αστείο ανέκδοτο, στα social media. Ανέκδοτο στα social media. Εγκαινιάστηκε μία πόρτα, μία είσοδος, μία στάση. Μία φορά εγκαινιάστηκε. Μια φορά εγκαινιάστηκε. Δηλαδή στην αρχή, δηλαδή, αρχαία δεν βρήκαν. Εγκαίνια. Ναι. Πώς δεν βρήκαν. Βρήκαν αλλά εκεί. Μπαμ, μπαμ. Εδώ με τα αρχαία της Βενιζέλου δηλαδή. Εδώ με τα αρχαία της Βενιζέλου χωρίστηκε η πόλη στα δύο. Μαύρε μπούφι. Αυτό θέλουνε. Αυτό θέλουνε βέβαια. Να ρίζουμε εμείς. Όχι έτσι, όχι γιουβέτσι. Όχι αυτό πρέπει να. Όχι έχει δίκιο ο Δήμαρχος. Όχι έχει δίκιο ο Υπουργός. Όχι έχει δίκιο ο Περιφερειάρχης. Να κολλάει το έργο και να μην προχωράει ποτέ και μετά να θέλω. Εσείς δεν βρίσκατε μια λύση, μα εγώ θα την βρω τη λύση. Μετατοπίζονται συνέχεια οι ευθύνες. Και αυτό γιατί συμβαίνει. Γιατί, σου ξαναλέω, δεν έχουμε τους πολιτικούς που θα διεκδικήσουν, που θα χτυπήσουν το χέρι στο τραπέζι, που θα ενωθούν για να, όχι για να κερδίσουν κάτι οι ίδιοι, για να κερδίσει κάτι ο τόπος. Για να κερδίσει ο τόπος κάτι. Δεν υπάρχει αυτή η βούληση. Και αυτό ισχύει για όλους, έτσι. Ναι, είναι διάφορο αν είναι της Νέας Δημοκρατίας, ακριβώς. Του ΣΥΡΙΖΑ, του ΚΙΝΑΛ, του ΚΚΕ, του... Ναι. Εγώ μιλάω για όλους τους εκλεγμένους τα τελευταία 30 χρόνια. Όλους τους εκλεγμένους όλων των κομμάτων τα τελευταία 30 χρόνια. Δηλαδή όλοι μέσα. Πόσο διεκδίκησαν, πόσο χτύπησαν το χέρι στο τραπέζι. Για να μην κάποιοι το έκανε για να μην τους τσουβαλιάζουν κιόλας. Δεν φτάνει να το κάνουν κάποιοι. Ναι, ακριβώς. Δεν φτάνει να το κάνουν κάποιοι. Το χρειάζεται μια συνολική προσπάθεια για τον τόπο. Για τη Θεσσαλονίκη θέλεις, για τη Βόρεια Ελλάδα θέλεις, για τη Μακεδονία ολόκληρη θέλεις. Δεν υπάρχουν τέτοιες προθέσεις. Είδα ένα σπίτι προχθές πολύ ωραίο, πώς ανεβαίνουν οι εκλεγμένοι ευρωβουλευτές μας στο αεροπλάνο για να πάνε στις Βρυξέλλες και πώς κατεβαίνουν. Ανεβαίνουν λιοντάρια και κατεβαίνουν κοτόπουλα. Λοιπόν, αντίστοιχα, κάτι τέτοιο ισχύει και για τους εκλεγμένους από τη Βόρεια Ελλάδα και τη Μακεδονία.
Ξεχνάμε. Έχουν σε λιοντάρια από εδώ, ναι. Αλλά όταν κατεβαίνουν εκεί, το πρόβλημα τους το έχουν αφήσει τους πίσω. Τους λουφάει ο τόπος. Μάλιστα. Ναι. Πολιτικός λέει είναι αυτός ναι. Που για κάθε λύση έχει ένα πρόβλημα. Έτσι, για να το αντιστρέψουμε. Μάλιστα. Κώστα μου, πριν αποχαιρετήσουμε, μία μόνο η είδηση της ημέρας. 6 και 25 μπήκα το πρωί για εκπομπή, γιατί έχουμε διαφορά ώρας με την Αγγλία. Ανακοίνωσε η Τότεναμ το Ζωζέ Μουρίνιο. Θα ήθελα το σχόλιο σου. Έχουν πάει σε άλλα κύπεδα, έτσι. Έχουν πάει. Προφανώς θα είναι τα οικονομικά δεδομένα που τους οδηγούν σε τέτοιες αποφάσεις. Δεν ξέρω, θέμα χρηματιστηρίου είναι θέμα αυτό που συζητήσαμε και νωρίτερα, θέμα αλλαγής ώρας σε σχέση με χρηματιστήρια και άλλες αγορές. Ναι. Είναι οι άνθρωποι σε άλλο επίπεδο που έχουν πάει. Χρηματιστήρια, αγορές, κίνες, λογομείες. Γιατί οι αγγλικές ομάδες έχουν πολύ μεγάλα φάνη υποστηρικτών και στην Ασία και κυρίως στην Ασία. Οπότε όλα αυτά παίζουν τον ρόλο τους. Όλα. Και οι αποφάσεις δεν είναι τυχαίες. Δεν το κάνω τυχαία η τότε να μας τις 6:25 το πρωί, ώρα Ελλάδος. Ναι. Έτσι. Υπήρχε κάποιος λόγος. Υπήρχε μια πολιτική που ακολουθήθηκε για να γίνει αυτό. Πιστεύεις ότι δεν μπορούμε να το φτιάξουμε. Πιστεύεις ότι θα πετύχει εκεί γιατί η Τότεναμ είναι μικρότερο μέγεθος από το Μουρίνιο. Γιατί συνήθως αυτός δεν μπορεί σε ομάδες όπως η Ρεάλ, ας πούμε, η Μάντσεστερ θέλει να νιώθει ανώτερος από εκεί που είναι. Αλήθεια δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν έχει ξεπεραστεί. Δεν ξέρω αν η αποτυχία του γυμνάει ότι ήταν δικό του θέμα ή ήταν θέμα συνεργασίας και συνεννόησης με τους ιδιοκτήτες. Πάντως είναι σε ευθύνουσα πορεία. Αυτό δεν μπορεί να το συζητηθεί. Μάλιστα. Ο Μουρίνιο είναι σε ευθύνουσα πορεία. Είναι. Τελευταία του ευκαιρία πιστεύω. Μετά τηλεσχολιαστής. Γεια σας. Ναι. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν τον αδικό, αλλά έτσι που τον παρατηρηθώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ συμπαθής παρά το γεγονός ότι σε πολλούς είναι αντιπαθής λόγω της συμπεριφοράς του και της αλαζονίας. Γέννη παρουσίας. Ναι, και αλαζονία μπορείς να την πεις. Ναι. Είναι αλαζόνας, 100%. Σε μένα ήταν συμπαθής ο Μουρίνιο, αλλά έχω την εντύπωση ότι τις τελευταίες απόπειρες του να επιστρέψει δεν έδωσε κάτι καινούργιο στο ποδόσφαιρο. Δεν έδωσε. Πάντως, μου έγινε ακόμα πιο συμπαθής που πήγε σε ομάδα με ασπρόμαυρα και σήμα ένα πουλί. Το λάθος πουλί βέβαια, αλλά εντάξει. Σε ευχαριστώ Κώστα μου για το σχόλιο σου. Εγώ ευχαριστώ. Καλή καλά. Συνέχεια και στο πρόγραμμα του Λίγκα. Γεια χαρά, γεια σας Κώστα. Το σχόλιο του Κώστα Βασιλόπουλου είναι μια προσφορά από το Regency Casino Θεσσαλονίκη. Μαριλής μου, δώσε μου 3 νουμεράκια από το 1 μέχρι το 32. Μαριλής. Δεν είναι, δώσε μου 3 νουμεράκια. Εσύ Χρήστο μου. Το 1 μέχρι το 32. 1 μέχρι το 32, ναι. 5. Ναι. Το 13. Ναι. Και το 27. Είσαι πολύ δυνατός, αγόρι μου. Είσαι πολύ δυνατός. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε τα εισιτήρια. Σε πρώτη φάση τα εισιτήρια. Ο 70's ή 70's ή 70's. Δεν ξέρω που πάει ο τόνος. Γιώργος, σε 8-2 το νούμερό σου. Εσύ κερδίζεις το ένα εισιτήριο. Ο Κατής Γιάννης το δεύτερο. Γεια σου και όσοι. Και ο Πέτρος 719 κερδίζει την ηλεκτρονική ζυγαριά Easy από την Climart Home που είναι χορηγός της εκπομπής μας. 9-17-646 κλιματιστικά, αντλίες, θερμότητες, τα πάντα. Και βέβαια πλατεία Τερψιθέας Αμπελοκήπων 10, ψητοπολείο Αθηνά, κορυφαίες γεύσεις, υπέροχες, πεντανόστιμες με κρέατα από το κροπολείο Μιχάλης. Δεν χάνεται η επίσκεψη εκεί, να ξέρετε. Γλύφετε τα δάχτυλά σας, 600-655, τηλιβεριά. Σας φιλώ γλυκά, ευχαριστώ για την παρουσία σας, για την παρέα σας. Θα τα πούμε αύριο το πρωί στις 8. Έρχεται Γιώργος Αγόρας. Bye, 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 bye.